Το σπεσιαλιτέ μου είναι αυτό. This is the way. Αυτό το έκανε η Μαριάννα. Με τη μάνα της. Όχι, Μαριάννα. Αυτό το ψήσα εγώ, το φαγκρί. Λες ότι έκανε και κάτι ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης έφερε μπύρα κάτω να πιω. Τη μελιτζανοσαλάτα την έκανε η Αλεξάνδρα. Ο Δημήτρης έφερε τη... Θα στα ακόμα κάνω στις τραπέζι. Αυτό θα το βάλω στο YouTube για να ξέρω. His arms all right, been hitting him last night. Πού είναι το... Καθίστε, παιδιά. Τι, τώρα θα το πει ή μετά το φάει? Και σε... Have you wished anything? Against a Η Έσδρα λέει φιλτζάνια. Έλα μου τι. Έλα, έκανες ευχή άντρα. Μπύρα θα πιείτε ή κρασί? Αφού αρχίσαμε με μπύρα. Εγώ θα, ναι, φέρε, εγώ θα πιω μαλαγουζιά. Φέρε μπύρα, έχει κρύες μπύρες μέσα.